Θα δούμε τώρα τα ιστορικά στοιχεία γύρω από την αλατική τοξίνη, που είναι το πιο ισχυρό και δυνητικά θανατηφόρο δηλητήριο της φύσης. Πρώτη φορά το περιέγραψε ο Τζάστινους Κέρνερ το 1817, όταν παρατήρησε επαναλαμβανόμενες δηλητηριάσεις από βρόση λουκάνικων. Τότε προέβλεψε ότι η τοξίνη, την οποία ονόμαζε Fettsäure, θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί στο μέλλον για θεραπευτικούς σκοπούς. Αυτός που ανέδειξε όμως τη θεραπευτική αξία της αλατικής τοξίνης ήταν ο οφθαλμίατρος Άλαν Σκοτ, μόλις το 1980, και κατάφερε να χρησιμοποιήσει την αλατική τοξίνη σε ανθρώπους με στραβισμό και ενισχύοντάς την σε κινητικούς μύες των οφθαλμών υπό ηλεκτρομυογραφική καθοδήγηση τότε, να καταφέρει να τους θεραπεύσει. Μάλιστα ο ίδιος κυκλοφόρησε και το πρώτο σκεύασμα αλατικής τοξίνης, το οποίο είχε κυκλοφορήσει ποτέ, και έλαβε έγκριση το 1989 για τη θεραπεία του στραβισμού.